Καλησπέρα. Παρακαλώ να προσέλθετε. Σε 2 λεπτά ξεκινάει η κεντρική εκδήλωση της ΓΕΓΕΚ AI στην πράξη, έρευνα, επιχειρηματικότητα, ανταγωνιστικότητα. Παρακαλώ πολύ να προσέλθετε στο χώρο της εκδήλωσης. Παρακαλώ. Παρακαλώ να καθίσετε για να ξεκινήσουμε την εκδήλωση. Να γνωρίσουμε τους ομιλητές. Να ξεκινήσω με την κυρία Μάγκη Αθανασιάδη. Είναι Διευθύντρια του τομέα τεχνολογίας και ψηφιακού μετασχηματισμού του ΣΕΒ. Ο κύριος Βαγγέλης Καρκαλέτσης, ο Διευθυντής του Ινστιτούτου Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών του Δημόκριτου. Ο κύριος Δημήτρης Παπαϊωάννου, είναι Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος της Octabit. Και ο κύριος Γιώργος Πάνου, που είναι επικεφαλής του Κέντρου Καινοτομίας της Eurobank. Ο Γενικός Γραμματέας Έρευνας και Καινοτομίας, ο κύριος Αναστάσιος Γαϊτάνης, θα κάνει το συντονισμό της εκδήλωσης. Καλή απόλαυση. Καλησπέρα σας. Καλωσορίσατε στην εκδήλωση της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Καινοτομίας με θέμα AI στην πράξη. Τι σημαίνει ουσιαστικά για την έρευνα, για την επιχειρηματικότητα και την ανταγωνιστικότητα. Το ερέθισμα για να κάνουμε αυτή την εκδήλωση σήμερα ήταν το εξής. Όλοι και στο δημόσιο διάλογο, κυρίως ως πολιτικοί αλλά και ως επιστήμονες, επιχειρηματίες, ως ενεργοί πολίτες, μιλάμε για την τεχνητή νοημοσύνη. Η αλήθεια είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη ήταν σχεδόν πάντα εδώ, πολλές δεκαετίες τώρα. Αυτό που άλλαξε τα τελευταία χρόνια είναι το γεγονός ότι έχουμε πλέον ισχυρούς ηλεκτρονικούς υπολογιστές που μπορούν να επεξεργάζονται τα δεδομένα. Αυτό που επίσης άλλαξε είναι ότι ζούμε σε ένα περισσότερο ψηφιοποιημένο κόσμο, που σημαίνει ότι έχουμε δεδομένα σε ψηφιακή μορφή που μπορούμε να τα επεξεργαστούμε, και φυσικά έχουμε περισσότερους εκπαιδευμένους ανθρώπους γύρω από τα ζητήματα της τεχνητής νοημοσύνης, της μηχανικής μάθησης, γενικά γύρω από την επιστήμη των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Επιστημονικά γνωρίζουμε τι σημαίνει αυτό. Αυτό που δεν γνωρίζουμε καλά, δεν έχουμε εκπαιδευτεί καλά, δεν έχουμε καταρτιστεί καλά, είναι πώς ακριβώς μπορούμε στην πράξη να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία που μας δίνει η τεχνητή νοημοσύνη και πώς θα μετασχηματίσει το μέλλον, ή αν θέλετε καλύτερα το παρόν το οποίο ζούμε και στο μέλλον το οποίο πηγαίνουμε. Σκέφτηκα λοιπόν να οργανώσουμε μία συζήτηση που από τους 3 βασικούς τομείς, για τους οποίους στη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας ασχολούμαστε, την έρευνα, την νεοφυή επιχειρηματικότητα, αλλά και γενικότερα για τη βιομηχανία, το τι σημαίνει η ύπαρξη τεχνητής νοημοσύνης. Αποφάσισα λοιπόν σήμερα να έχω εδώ συνομιλητές μου, τον κύριο Βαγγέλη Καρκαλέτση, ο οποίος είναι συνάδελφος ερευνητής στο Δημόκριτο, ο οποίος έχει ασχοληθεί όχι μόνο με την εκπόνηση της στρατηγικής για την τεχνητή νοημοσύνη. Η Ελλάδα είναι μια από τις λίγες χώρες που ήδη από το Φεβρουάριο έχει στρατηγική τεχνητής νοημοσύνης, αλλά έχει εμπλακεί και σε αυτό που ίσως έχετε ακούσει, το AI Factory, τη δημιουργία του AI Factory, οπότε θα μας εξηγήσει τι σημαίνει αυτό κυρίως για την επιχειρηματικότητα.
Έχουμε εδώ μαζί μας την κυρία Μάγκη Αθανασιάδη, η οποία προέρχεται από το Σύνδεσμο Ελληνικών Βιομηχανιών, από το ΣΕΒ, η οποία θα θέλουμε να μας πει τι σημαίνει για τις μεγάλες επιχειρήσεις της χώρας η ύπαρξη τεχνητής νοημοσύνης. Επίσης, ο κύριος Παπαϊωάννου, ο οποίος είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΠΕ. Οι εταιρείες πληροφορικής, αν θέλετε, έχουν μια ιδιαιτερότητα προς την τεχνητή νοημοσύνη. Αισθανόμαστε ότι τις αφορά λίγο παραπάνω από τον υπόλοιπο επιχειρήν. Και φυσικά ο κύριος Γιώργος Πάνου, ο οποίος είναι υπεύθυνος καινοτομίας της Eurobank, η οποία διαθέτει και μια σημαντική θερμοκοιτίδα, το EGG, ο οποίος θα μας μιλήσει για το πώς η ύπαρξη τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να βοηθήσει ή τι σημαίνει για την νεοφυή επιχειρηματικότητα. Θα κάνουμε 2 κύκλους ερωτήσεων. Θα ξεκινήσω με τον κύριο Καρκαλέτσι να μας πει λίγα λόγια για το AI Factory και για το Φάρο και τι σημαίνει αυτό για την έρευνα, αλλά κυρίως τι σημαίνει για την επιχειρηματικότητα. Όχι πώς θα κάνουμε έρευνα με την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά να μας πει ενδεχομένως πώς η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μετασχηματίσει την έρευνα, πώς μπορεί για παράδειγμα να την κάνει πιο γρήγορη, περισσότερο ακριβής, αλλά και φυσικά τι σημαίνει το AI Factory για το ελληνικό επιχειρήν. Αγαπητέ Ευαγγέλη, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να μ' ακούτε. Τάσο, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και την πρωτοβουλία αυτή. Τα AI Factories είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής εδώ και πάνω από 1 χρόνο, που έχουν σαν στόχο ποιο? Όπως είπε και ο κύριος Γαϊτάνης προηγουμένως, για να κάνουμε τεχνητή νοημοσύνη τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε υπολογιστικούς πόρους, χρειαζόμαστε δεδομένα και χρειαζόμαστε και ικανούς ανθρώπους ειδικούς στην τεχνητή νοημοσύνη για να χρησιμοποιήσουν τους υπολογιστικούς πόρους μαζί με αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης για να επεξεργαστούν αυτά τα δεδομένα. Τι είναι λοιπόν ένα εργοστάσιο τεχνητής νοημοσύνης και γιατί το ονομάσαμε εργοστάσιο? Ποιες είναι οι μηχανές του εργοστασίου? Οι μηχανές είναι οι υπολογιστικοί πόροι, οι υπερυπολογιστές, το high performance computing, αλλά και τα cloud infrastructures. Γιατί χρειαζόμαστε τις μηχανές για να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε δεδομένα, χρησιμοποιώντας τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης, αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης που τους χρησιμοποιούμε από παλιά, όπως είπε και ο Τάσος προηγουμένως. Για να παράγουμε τι? Για να παράγουμε προϊόντα και υπηρεσίες για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, για τη βιομηχανία, για το δημόσιο, για τον πολίτη. Και γι' αυτό χρειαζόμαστε τεχνίτες σε αυτό το εργοστάσιο, ειδικούς στην τεχνητή νοημοσύνη. Και βέβαια χρειαζόμαστε και ένα κανονισμό λειτουργίας του εργοστασίου, που είναι η ευρωπαϊκή νομοθεσία της τεχνητής νοημοσύνης. Για να μπορέσει να ξεκινήσει αυτό, να χρησιμοποιούμε δηλαδή τους ευρωπαϊκούς υπολογιστικούς πόρους, γιατί οι περισσότεροι από εμάς, ιδιαίτερα νομίζω για τις επιχειρήσεις, χρησιμοποιούμε μη ευρωπαϊκούς υπολογιστικούς πόρους. Η προσπάθεια τώρα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής μέσα από τα AI Factories είναι να χρησιμοποιούνται ευρωπαϊκοί υπολογιστικοί πόροι. Γι' αυτό το λόγο είναι ένας από τους λόγους που συστήθηκαν λοιπόν τα AI Factories. Αυτό που προσπαθούμε τώρα, το ελληνικό AI Factory που ονομάζεται Φάρος, είναι ένα από τα πρώτα 7 που εγκρίθηκαν. Επίσημα ξεκινήσαμε πριν λίγες μέρες, την 1η Απριλίου, σε λίγες μέρες θα γίνει και το επίσημο kick-off. Στην Ελλάδα έχουμε υπερυπολογιστή. Έχουμε ένα μικρό υπερυπολογιστή αυτή τη στιγμή που λέγεται Άρης και ο οποίος χρησιμοποιούνταν μόνο για ερευνητική χρήση, μόνο για ερευνητική ακαδημαϊκή. Αυτό ήταν και γενικότερο ευρωπαϊκό θέμα, δηλαδή οι υπερυπολογιστές και ο μικρός ο ελληνικός αλλά και άλλοι δεν μπορούσαν να αξιοποιηθούν από τη βιομηχανία. Αν η βιομηχανία ήθελε να κάνει simulations χρησιμοποιώντας τον υπερυπολογιστή, έρχονταν σε ένα ερευνητικό κέντρο ή σε ένα πανεπιστήμιο
για να υλοποιήσει αυτό το task. Και αυτό άλλαξε τώρα. Και έχουμε πλέον τη δυνατότητα οι υπερυπολογιστές να μπορούν να χρησιμοποιούνται από τη βιομηχανία. Στην Ελλάδα θα έχουμε σύντομα ένα μεγάλο υπερυπολογιστή που θα είναι στο top 20 του κόσμου με τα σημερινά μέτρα, που λέγεται Δέδαλος και θα εγκατασταθεί στο τεχνολογικό πάρκο του Λαβρίου. Σε έναν υπέροχο χώρο, ήμουνα πριν λίγες μέρες εκεί όταν υπογράφτηκαν και τα συμβόλαια μεταξύ του ΕΔΙΤΕ και των εταιριών που ανέλαβαν τη δημιουργία του χώρου. Σε ένα παλιό κτίριο, εκεί θα εγκατασταθεί ο υπερυπολογιστής με ένα υπέροχο αρχιτεκτονικό σχέδιο που ετοίμασε η ομάδα της αρχιτεκτονικής του Μετσόβιου. Εκεί θα είναι η μηχανή του εργοστασίου, που λέγεται Δέδαλος. Αυτή τη μηχανή λοιπόν θα τη χρησιμοποιήσουμε στο Φάρο, στο ελληνικό εργοστάσιο τεχνητής νοημοσύνης, που ξεκινήσαμε μόλις τώρα, εστιάζοντας σε 3 θεματικές περιοχές. Οι 3 αυτές θεματικές περιοχές είναι η γλώσσα και ο πολιτισμός, η ελληνική γλώσσα δηλαδή και ο πολιτισμός, η υγεία και αυτό που λέμε sustainable technologies, ενέργεια, περιβάλλον, κλιματική αλλαγή. Σε αυτές τις 3 περιοχές θα επικεντρωθούμε και όλο αυτό θα υλοποιηθεί από ένα consortium το οποίο το συντονίζει το ΕΔΙΤΕ και στο οποίο συμμετέχουν ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια όπως ο Δημόκριτος, που έχουμε το Technical Management, αλλά και το Υπερταμείο, το οποίο θα δημιουργήσει και μια ξεχωριστή εταιρεία. Και για να απαντήσω τελικά και στην ερώτηση, έτσι, τι θα παρέχουμε στις μικρομεσαίες στο industry. Στους ερευνητές θα παρέχουμε ακόμα περισσότερα από αυτά που παρήχαμε ήδη για να κάνουν τη δουλειά τους. Έτσι. Αλλά στις εταιρείες τι θα παρέχουμε. Σκεφτείτε μία μικρομεσαία επιχείρηση, μία startup που έχει ανάγκη από υπολογιστικούς πόρους και ευθυνούς υπολογιστικούς πόρους. Όχι να πληρώνει ένα σωρό λεφτά στην Amazon, στην Google, στους non-European providers. Θα έχει λοιπόν με επιδότηση, με χαμηλό κόστος, πρόσβαση σε υπολογιστικούς πόρους και θα τα αναλαμβάνει ο Φάρος για την εταιρεία. Θα πηγαίνει στο Φάρο, στη Φάρος ΑΕ και θα ζητάει, έχω αυτό το project, θέλω υπολογιστικούς πόρους, είτε cloud είτε HPC. Θέλω πρόσβαση σε δεδομένα. Τι δεδομένα? Δεδομένα υγείας. Δεν θα πάει στο Υπουργείο Υγείας για να αποκτήσει πρόσβαση στα δεδομένα αυτά. Η Φάρος ΑΕ θα φροντίζει την πρόσβαση στα δεδομένα. Θέλω skilled personnel. Θα με βοηθήσουν οι άνθρωποι από το Φάρο για να μπορέσω να υλοποιήσω το project. Και θα με υποστηρίξουν ακόμα και σε θέματα που σχετίζονται με το business development της εταιρείας μου. Μια ολοκληρωμένη υποστήριξη. Και θα μου πείτε, θα πετύχει αυτό? Δηλαδή θα ακούσουμε και τις επιχειρήσεις στη συνέχεια. Έχουμε ένα πετυχημένο παράδειγμα. Είναι το παράδειγμα της Γαλλίας. Στη Γαλλία αυτό εφαρμόστηκε από το 2019 με το γαλλικό υπερυπολογιστή, το Gensi, όπου δημιούργησαν AI Factory που έχει φτάσει αυτή τη στιγμή να εξυπηρετεί πάνω από 4.000 επιχειρήσεις. Το 2024 εξυπηρέτησε 4.000 επιχειρήσεις. Για AI υπηρεσίες, αυτής της μορφής που σας είπα, πρόσβαση σε υπολογιστικές υποδομές, πρόσβαση σε δεδομένα, πρόσβαση σε ανθρώπινο κεφάλαιο. Νομίζω οι δυνατότητες που παρέχονται για τις επιχειρήσεις είναι πολύ μεγάλες. Το στίχημα είναι να τις αξιοποιήσουμε στο Φάρο. Ευχαριστώ για αυτή την πρώτη τοποθέτηση τον κύριο Καρκαλέτση. Να περάσουμε στην κυρία Θανασιάδη, που είναι η Διευθύντρια τομέα Βιομηχανίας, Ανάπτυξης, Τεχνολογίας και Καινοτομίας στο ΣΕΒ. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Eurostat, τα τελευταία χρόνια έχει διπλασιαστεί ο αριθμός των ελληνικών επιχειρήσεων που κάνει χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Ακόμα χαμηλά είμαστε, αλλά συμβαίνει ότι έχουμε μπει σε ένα καλό δρόμο. Αυτό για παράδειγμα τώρα που περιέγραψε ο κύριος Καρκαλέτσης. Και άλλα εργαλεία ενδεχομένως που μπορούν να βρεθούν στο χρόνο. Τι σημαίνει για την ελληνική βιομηχανία? Πώς δηλαδή οι ελληνικές βιομηχανίες με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης θα μπορέσουν να γίνουν πιο ανταγωνιστικές, να αντιμετωπίζουν ενδεχομένως προβλήματα που δημιουργούν οι δημογραφικές πιέσεις και πώς θα μπορέσουν να μετασχηματιστούν ώστε στον παγκόσμιο ανταγωνισμό όχι μόνο να διατηρηθούν, αλλά και γιατί όχι να αποκτήσουν ένα πλεονέκτημα. Τι λέει ο ΣΕΒ γι' αυτό?
Καλησπέρα. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πράγματι, κι αν έχουν διπλασιαστεί οι ελληνικές επιχειρήσεις, δυστυχώς είναι ακόμα πάρα πολύ λίγες. Αρκεί να πούμε ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις είναι κάτω από το 50% του ευρωπαϊκού μέσου όρου σε υιοθέτηση τεχνητής νοημοσύνης. Και το ακόμα πιο ανησυχητικό είναι ότι 55% των επιχειρήσεων, από μια μεγάλη έρευνα που έχει γίνει από τον ΣΕΒ, το 55% των ελληνικών επιχειρήσεων, ανεξαρτήτως μεγέθους, πιστεύουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια επιδραστική τεχνολογία, αλλά παρόλα αυτά θεωρούν ότι δεν τους αγγίζει και δεν έχουν κάποιο πλάνο επένδυσης. Συνεπώς, επίσης, ένα ακόμα ενδεικτικό νούμερο της δυσκολίας των ελληνικών επιχειρήσεων είναι ότι μόνο 1 στις 10 επιχειρήσεις που ξεκινούν ένα πιλωτικό project, το οποίο πετυχαίνει για τεχνητή νοημοσύνη, το κάνουν roll-out στο σύνολο της παραγωγής ή της επιχείρησης. Συνεπώς, αυτό συμβαίνει για δύο λόγους. Καταρχάς, γιατί δεν έχουν τους απαραίτητους ανθρώπους με τις κατάλληλες δεξιότητες, πρώτον, αλλά και δεύτερον, γιατί ουσιαστικά η έλευση της τεχνητής νοημοσύνης σήμερα απαιτεί και αρκετά μεγάλο μέρος λειτουργικών και οργανωτικών αλλαγών μέσα όταν θα έρθεις να δουλεύεις με AI agents. Επομένως, αυτό τρομάζει και δεν είναι έτοιμες οι επιχειρήσεις να το υιοθετήσουν. Άρα, οι ελληνικές επιχειρήσεις θέλουν βοήθεια, πρώτον, και εμείς κάνουμε πάρα πολλές δράσεις. Στις 12 Μαΐου θα κάνουμε και ένα πολύ μεγάλο συνέδριο, όπως έλεγα στον κύριο Γενικό, όπου θα προσπαθήσουμε για πρώτη φορά δεν θα έχουμε ομιλίες, θα έχουμε μόνο interactive παρουσίαση συγκεκριμένων εφαρμογών που δίνουν λύση και βοηθούν στη βελτίωση της παραγωγικότητας εργασίας, αλλά και η πολιτεία θα πρέπει να βοηθήσει με κατάλληλα χρηματοδοτικά εργαλεία πολύ εξειδικευμένα μόνο για AI, που να χρηματοδοτούν αρχικά το πιλωτικό έργο και στη συνέχεια την επέκταση. Επίσης, με πάρα πολύ χαρά και να έχουμε μια συνεργασία, βέβαια. Ο τομέας καθαρά της βιομηχανικής παραγωγής πιστεύω ότι είναι ένας τομέας που θα έπρεπε να είναι στις πρώτες επιλογές, αλλά ας είναι και στις δεύτερες, δεν έχει σημασία. Θεωρώ ότι και το βλέπουμε. Είναι ένας τομέας ο οποίος δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα, ούτε καν startups υπάρχουν πάρα πολλές. Υπάρχουν πιο πολλές στην υγεία που αξιοποιούν τεχνητή νοημοσύνη. Και είναι ένας τομέας ο οποίος φέρνει τεράστια ωφέλη στις επιχειρήσεις. Αρκεί να πω, πραγματικά η τεχνητή νοημοσύνη, όπως είπε ο Γενικός, θα γίνεται όλο ένα και περισσότερο παράγοντας ανταγωνιστικότητας για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Αρκεί να πούμε ότι αυξάνει κατά περίπου 40% την παραγωγικότητα, μειώνει κατά περίπου 20 με 25% τα λειτουργικά κόστη μιας επιχείρησης, βελτιώνει σημαντικά την εμπειρία του πελάτη, διπλασιάζοντας το upselling και το cross-selling μιας επιχείρησης, και έτσι μια επιχείρηση μπορεί να πετύχει κατ' ελάχιστο 10 με 15% αύξηση των εσόδων της μπορεί να δει με μια σημαντική εφαρμογή που θα πιάνει όλη την αλυσίδα αξίας της επιχείρησης. Επίσης, αν κάνουμε λίγο έτσι, πάμε σε μεγαλύτερο βάθος στην τεχνολογία του Gen AI, η οποία πραγματικά έχει φέρει μια τεράστια επανάσταση. Εκεί ουσιαστικά τα γλωσσικά μοντέλα, τα LLMs που λέμε, που έχουν εκπαιδευτεί με τεράστιους όγκους δεδομένων για να παράγουν φυσική γλώσσα, σταδιακά θα αποτελέσουν το λειτουργικό σύστημα πάνω στο οποίο οι χρήστες θα μπορούν να συνομιλούν με αυτές τις βάσεις δεδομένων με πολύ ευκολότερο τρόπο και να δημιουργούν AI agents που θα τους βοηθάνε θα φέρνουν την πληροφορία πολύ εύκολα και γρήγορα. Και για να προλάβω και την ερώτηση αν οι AI agents θα μας αντικαταστήσουν, όχι. Πάντα θα είναι ψηφιακή βοηθή, οι οποίοι απελευθερώνουν χρόνο. Έχει αποδειχθεί ότι με Gen AI η αύξηση της παραγωγικότητας είναι ακόμα μεγαλύτερη. Από 40 φτάνει και μέχρι το 63% έχει φτάσει η αύξηση της παραγωγικότητας εργασίας, καθώς ελευθερώνονται περίπου 2 ώρες ανά εργαζόμενο για πιο παραγωγική εργασία. Άρα,
θα μπορέσουμε να έχουμε χρόνο να είμαστε πιο παραγωγικοί και πιο δημιουργικοί. Θα έρθω στη συνέχεια σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο πώς μπορούν να βοηθήσουν ακόμα έτσι, με μεγαλύτερη λεπτομέρεια σε επιμέρους λειτουργίες της επιχείρησης. Ωραία. Ευχαριστώ για αυτή την πρώτη τοποθέτηση. Κύριε Πάνου, είστε, όπως είπα προηγουμένως, επικεφαλής του Κέντρου Καινοτομίας της Eurobank. Αφού μας πείτε δύο κουβέντες τι είναι το Κέντρο Καινοτομίας, ακούγεται ενδιαφέρον να ακούσουμε, να μάθουμε λίγο παραπάνω γι' αυτό. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Η ύπαρξη της τεχνητής νοημοσύνης και η εφαρμογή της, πώς μπορεί να βοηθήσει την νεοφυή επιχειρηματικότητα, και δεν αναφέρουμε μόνο τις deep tech εταιρείες, ενώ γενικά πώς μπορεί ενδεχομένως το οικοσύστημα να το βοηθήσει να αναπτυχθεί περισσότερο, να βρεθούν περισσότερες επιχειρηματικές ευκαιρίες ή να συνδεθεί περισσότερο με τις παγκόσμιες αγορές. Υπάρχει κάποια τέτοια έρευνα? Χρειάζεται να εκπαιδεύσουμε κόσμο προς αυτή την κατεύθυνση? Ποια είναι η οπτική σας? Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Να σας μιλήσω για το Κέντρο Καινοτομίας της Eurobank. Το Κέντρο Καινοτομίας της Eurobank αποτελεί ακόμα μια πρωτοπορία, γιατί όπως λέμε στη Eurobank ότι η ευημερία θέλει πρωτοπόρους, οπότε και εμείς πρωτοπορούμε και δημιουργούμε ένα μέσο πάνω στο οποίο η τράπεζα μπορεί να ακολουθήσει την τεχνολογία και να πάει μπροστά δίνοντας καλύτερες υπηρεσίες για τους πελάτες της. Τι είναι ακριβώς? Το έχουμε χωρίσει σε 4 κύριους πυλώνες. Το ένα είναι Experimentation as a Service. Ναι, νομίζω ότι εγώ ακούγομαι πάρα πολύ δυνατά γι' αυτό. Το πρώτο είναι Experimentation as a Service. Πάμε δηλαδή στις επιχειρηματικές μονάδες, αλλά ακούμε και τη φωνή του πελάτη, χρησιμοποιώντας νέες μεθοδολογίες, Agile, Lean Startup, Design Thinking, και φτιάχνουμε πρωτότυπα προϊόντα τα οποία, αν δούμε ότι αρέσουν στον κόσμο και έχουν αξία, είναι βιώσιμα δηλαδή, τα προχωρούμε και τα βγάζουμε έξω και γίνονται προϊόντα. Ένα άλλο κομμάτι, το δεύτερος πυλώνας, είναι ότι συνεργαζόμαστε με startups, με fintechs. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, οπότε παίρνουμε τη φρέσκια τεχνολογία άμεσα και γρήγορα μέσα και βγάζουμε τα προϊόντα έξω στους πελάτες μας, αλλά και εσωτερικά, γιατί χρησιμοποιούμε και fintechs και συνεργασία με startups για να κάνουμε τις εσωτερικές λειτουργίες καλύτερες, πιο γρήγορες και πιο εύκολες. Ένα άλλο κομμάτι επίσης είναι η έρευνα και η ανάπτυξη, αλλά και ενημέρωση σε ανώτατο διοικητικό επίπεδο, αλλά και across the bank. Και τελευταίο είναι η κουλτούρα καινοτομίας, που δίνουμε με διαγωνισμούς ανοιχτής καινοτομίας, με συνεργασία σε ερευνητικά κέντρα, έτσι ώστε να μπορούμε να ενημερώνουμε τον κόσμο μας και να είμαστε πιο επίκαιροι από ποτέ. Τώρα, με ρωτήσατε αν βοηθάει η τεχνητή νοημοσύνη στις νεοφυείς επιχειρήσεις, στις startups δηλαδή. Εγώ θα σας πω λίγο, επειδή είμαστε πάρα πολύ κοντά στο οικοσύστημα των startups και ο κύριος Γαϊτάνης ανέφερε και για το πολυβραβευμένο egg που έχουμε, τη θερμοκοιτίδα, incubator και accelerator. Βοηθούμε, είμαστε δίπλα στο οικοσύστημα των startups επιχειρήσεων και βοηθούμε είτε με χρηματοδοτήσεις είτε με mentoring τις επιχειρήσεις αυτές. Τι λοιπόν δεν έχουν αυτές οι επιχειρήσεις? Δεν έχουν δύο πράγματα βασικά. Κόσμο πολύ και χρήματα. Οπότε με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, εκεί που θα χρειαζόμασταν 2 ανθρώπους στο marketing, 5 προγραμματιστές, άλλους 2 στις πωλήσεις, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τεχνητή νοημοσύνη, να μειώσουμε το χρόνο αυτό, να έχουμε AI agents, όπως προαναφέρθηκε, και να μας κάνουν αυτοματοποιημένη αυτή τη διαδικασία και να γλιτώνουμε χρόνο και χρήμα. Όπως παράδειγμα για τα chatbots. Θα μπορεί μια επιχείρηση startup, η οποία δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, να έχει έναν έξυπνο βοηθό, ο οποίος να χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη, generative AI, LLMs, τα οποία θα είναι εκπαιδευμένα σε ένα συγκεκριμένο προϊόν το οποίο αυτή η εταιρεία δίνει, και να μπορεί ο πελάτης να εξυπηρετηθεί 24 ώρες το 24ωρο. Νομίζω ρωτήσατε και αν πρέπει να εκπαιδευτούν οι επιχειρηματίες. Σαφώς πρέπει να εκπαιδευτούν. Δεν θα γίνουν όλοι οι προγραμματιστές, δεν είναι αυτός ο σκοπός, αλλά εγώ αυτό που πιστεύω είναι ότι πρέπει να μάθουν πώς να χρησιμοποιούν τα εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης
πρέπει να μάθουν για τα ηθικά ζητήματα, έτσι ώστε να μην δημιουργηθούν προβλήματα. Και είμαι σίγουρος ότι θα πάνε τα πράγματα στο σωστό δρόμο. Ωραία. Ευχαριστώ τον κύριο Πάνου για την απάντηση. Να πάμε τώρα στον κύριο Παπαϊωάννου, που είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Πληροφορικής Ελλάδος και πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Octabit. Είναι προφανές, κύριε Παπαϊωάννου, αν έναν τομέα επηρεάσει τεχνητή νοημοσύνη, περισσότερο από όλους τους άλλους είναι ο τομέας πληροφορικής. Όχι, λέτε, το ακούμε με ενδιαφέρον αυτό. Εσείς όμως, ως επιχειρηματίες στον χώρο της πληροφορικής, πώς σκοπεύετε να αξιοποιήσετε την τεχνητή νοημοσύνη, με κάποιο ιδιαίτερο τρόπο ενδεχομένως για να δημιουργήσετε νέα προϊόντα ή να μπορέσετε να γίνετε πιο ανταγωνιστικοί, και τι χρειάζεται για να προσαρμοστείτε, που για σας νομίζω θα είναι πιο εύκολο σε αυτή τη νέα εποχή? Λοιπόν, για να το χαλαρώσουμε λιγάκι. Μια μηχανή παίρνει τηλέφωνο σε ένα ξενοδοχείο για να κλείσει δωμάτιο. Της απαντάει από την άλλη μεριά και από εκεί μηχανή. Όταν η δεύτερη μηχανή κατάλαβε ότι μιλούσε με μηχανή, οι δύο φιλενάδες τα βρήκαν μεταξύ τους, το γυρίσαν σε γλώσσα μηχανής και κλείσαν το δωμάτιο σε χρόνο 0. Αυτή είναι η πραγματικότητα την οποία τη βιώνουμε ήδη. Θέλω να πω λιγάκι για την τεχνητή νοημοσύνη, να βάλω δύο επικεφαλίδες. Δεν είναι καινούριο πράγμα. Ξεκίνησαν οι πρώτες σκέψεις το 60. Άρχισαν να φαντάζονται μηχανές που μπορούν να κάνουν λύσεις, να δώσουν λύσεις. Το 80 ήδη άρχισαν να δίνονται διδακτορικά πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ήταν διδακτορικά πληροφορικής, ήταν κυρίως διδακτορικά οικονομικών. Δηλαδή, οι άνθρωποι αυτοί που ασχολήθηκαν και πήραν διδακτορικά την εποχή του 80 είναι συνταξιούχοι σήμερα. Το 2000, στη δεκαετία του 2000, έρχονται τα big data, τα οποία είναι η βάση εκπαίδευσης της τεχνητής νοημοσύνης. Και γύρω στο 2010 και μετά μιλάμε για το machine learning, δηλαδή να εκπαιδεύσουμε τις μηχανές, να καταλάβουν γιατί τους δίνουμε, και γύρω στο 15-20 να μιλάμε να αντιμετωπίζουν, να αντιλαμβάνονται το περιβάλλον με διάφορους τρόπους. Άρα έχουμε κάτι το οποίο είναι πολύ πολύ δυναμικό και πολύ πολύ αναπτυσσόμενο. Σαν ΣΕΠΕ λοιπόν δώσαμε στην Deloitte να μας κάνει μια έρευνα και ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπε το 1992 η πληροφορική της Ευρώπης ήταν το 36% της παγκόσμιας, του ΑΕΠ της παγκόσμιας πληροφορικής. Σήμερα το αντίστοιχο νούμερο είναι 17%. Η Αμερική μας πήρε αυτό που δεν πρέπει να πω. Επίσης, οι ρυθμοί ανάπτυξης. AI πρώτα-πρώτα, για να καταλάβουμε τι είναι AI. AI, Artificial Intelligence, είναι ότι και για τον άνθρωπο. Είναι η αντίληψη της μηχανής. Για να έχει αντίληψη μια μηχανή πρέπει να έχει χρόνο και δεδομένα. Δώσαμε χρόνο στη μηχανή, δώσαμε δεδομένα big data, μπορεί η μηχανή να καταλάβει, και αν πάμε στο Gen AI, Generative, η μηχανή αρχίζει να εκφράζεται κιόλας. Δηλαδή, έχω τα δεδομένα, παίρνω τις συνήθειες, παίρνω τα πρωτόκολλα, παίρνω τα μοτίβα και τα κάνω έκφραση. Το βγάζω έξω, σας το δίνω. Προς το παρόν, όπως σε όλα τα πράγματα, τα μεθυστικά, τα ωραία, η ρέγουλα έχει σημασία. Πολύ δυνατά πράγματα, πολύ ερευνητικά πράγματα μπορούν περισσότερο να φέρουν απογοήτευση παρά αποτέλεσμα. Αν οι προσδοκίες είναι πάρα πολύ υψηλές, η απογοήτευση είναι ακόμα μεγαλύτερη. Άρα πάμε να δούμε τι έτοιμο υπάρχει, πώς λύσεις που δουλεύουν σήμερα μπορούν να εφαρμοστούν σε όλους τους τομείς, δεν εξετάζουμε πού θα εφαρμοστούν, πώς θα μπορέσουμε να δώσουμε λύσεις σε αυτό που είπαμε, βιομηχανία, εμπόριο, μεταποίηση, οικονομικά, ασφαλιστικά ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ υπάρχουν δύο τομείς. Ο ένας είναι οι διεθνείς εταιρείες, κατασκευαστικές εταιρείες που παραδοσιακά φτιάχνανε υπολογιστές, έρχονται σήμερα να φτιάξουν λύσεις, να φτιάξουν λογισμικό, να φτιάξουν έτοιμο προϊόν AI που καλύπτει βασικές ανάγκες και με αυτό το προϊόν μετά να πουλήσουν και τη μηχανή τους. Ήδη έχουμε τέτοιες προσφορές.
Η δεύτερη περίπτωση είναι να δώσουμε λύσεις από το εσωτερικό μας περιβάλλον, από τους προγραμματιστές, από τις εταιρείες που αναπτύσσουν λογισμικό αυτής της κατηγορίας. Εκεί υπάρχουν και έτοιμα που μπορούν να δώσουν λύσεις, υπάρχουν και υποσχόμενα, τα οποία είναι λίγο αμφιλεγόμενα. Αλλά το σίγουρο είναι ότι, τώρα είναι λιγάκι άστοχο, άμα δεν πάρουμε το τρένο, θα χάσουμε το τρένο, θα χάσουμε τον προορισμό. Δηλαδή, μια προσπάθεια να πλησιάσουμε το AI, το εμπορικό AI, να καταλάβουμε τι είναι, να καταλάβουμε πώς μπορεί να μας βοηθήσει, να δώσουμε λιγάκι περιθώριο, να δώσουμε ελπίδες, να δώσουμε προοπτικές, να φανταστούμε την ανάπτυξη της εταιρείας μας, απλώς θα μας αφήσει πίσω. Αν δεν ακολουθήσουμε δηλαδή, αν δεν ανεβούμε στο τρένο, το χάσαμε. Καλός κακός. Αυτό που θα πω είναι ότι η μελέτη της Deloitte μιλάει για ανάπτυξη 30% του AI. Το AI πέρασε και την κυβερνοασφάλεια. Δηλαδή η ανάπτυξη εφαρμογών AI πέρασε την ανάπτυξη εφαρμογών της κυβερνοασφάλειας. Μιλάμε για 30% ανάπτυξη στο 25% σε AI και 18% ανάπτυξη σε κυβερνοασφάλεια. Και αν αυτό το κάνουμε και λίγο πιο μεγάλο, για το 29-30 μιλάμε για 100% επάνω. Και όλα αυτά θα πρέπει να συντονιστούμε και με την Ευρώπη. Γιατί έχουμε και άλλο γκαημό. Στην Αμερική πρώτα εφαρμόζεται κάτι και μετά βρίσκουν και μια νομοθεσία να το καλύπτει. Εδώ πρώτα το καλύπτουμε με νομοθεσία και μετά το αφήνουμε να ελευθερωθεί. Θέλετε να μιλήσουμε για το πόσα φρένα βάζει το GDPR? Όλοι μας εκνευριζόμαστε όταν στην εθνική οδό κάποιος πατάει φρένο χωρίς λόγο. Δεν έχουμε περιθώρια. Χθες ο Υπουργός στα εγγένεια ανέφερε ότι κατάφερε να αφήσει λεωφορεία χωρίς οδηγό να κυκλοφορήσουν στα Τρίκαλα, επειδή είχε τον τρόπο του να φτιάξει ένα νομοθέτημα το 2015 που επέτρεπε ακριβώς αυτή τη λειτουργία. Αν δεν έβγαινε εκείνο, ναι. Αν δεν έβγαινε αυτό το νομοθέτημα, δεν θα είχαμε ακόμα, δεν φανταζόμασταν τίποτα. Και μια και αναφέρουμε, το AI δεν είναι μόνο τα αυτοκίνητα που θα βγουν στον δρόμο χωρίς οδηγό. Το AI εφαρμόζεται ήδη μέσα στα αυτοκίνητα. Ακόμα και όταν το ίδιο το αυτοκίνητο αναγνωρίζει τις συνήθειες του οδηγού. AI είναι. Το έχουμε λοιπόν μπροστά μας, υπάρχουν ήδη εφαρμογές, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να χρησιμοποιήσουμε εφαρμογές. Θα έχουμε κέρδος, θα έχουμε ανάπτυξη. Εφαρμογές που ήδη λειτουργούν, δηλαδή απλά πραγματάκια, καθημερινά. Απλά να συντονιστούμε λίγο με την Ευρώπη, γιατί τα νομοθετήματα που έρχονται από εκεί είναι... Και όχι λίγο, τα υιοθετούμε και με σθένος. Μας αρέσει. Να σπρώξουμε δηλαδή την κυβέρνηση να απελευθερώσει το χώρο. Θα σας ρωτήσω στο τέλος γι' αυτό, κύριε Παπαϊωάννου. Δεν θα αποφύγουμε τις ευθύνες μας. Θα σας ρωτήσουμε για αυτές. Έτσι. Άμα θυμηθώ κι άλλα θα τα πω μετά. Ωραία, τέλεια. Πολύ σημαντικά πράγματα μας είπε ο κύριος Παπαϊωάννου και ειδικά και για το ρόλο του ρυθμιστικού πλαισίου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επανέρχομαι στον κύριο Καρκαλέτση. Θα του κάνω μια διτή ερώτηση ενδεχομένως. Μπορείτε και εντάχει να σχολιάσετε κάτι. Επειδή εδώ έχουμε και ερευνητές οι οποίοι δεν προέρχονται από τον κλάδο της πληροφορικής ή από τον κλάδο της τεχνητής νοημοσύνης. Τι σημαίνει για την έρευνα, ας πούμε, στον χώρο της υγείας η ύπαρξη τεχνητής νοημοσύνης, ή θα τολμήσω να πω κάτι που φαίνεται εξαιρετικά μακρινό, τι σημαίνει για τις ανθρωπιστικές επιστήμες η ύπαρξη της τεχνητής νοημοσύνης. Οπότε θα ήθελα να μας πείτε από αυτή την οπτική τι μπορούμε να περιμένουμε, και επειδή ήσασταν, όπως είπα στην αρχή, και μέλος της Επιτροπής που εκπώνησε την Εθνική Στρατηγική Τεχνητή Νοημοσύνη, θέλω να μου πείτε μια-δυο βασικές προτεραιότητες αυτής. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν αφορά τους πληροφορικούς μόνο. Παλιά, όταν δουλεύουμε με τεχνητή νοημοσύνη από τη δεκαετία του 90, κάνοντας natural language processing. Γίνονταν και άλλα διδακτορικά τότε, όχι μόνο σε financials και σε άλλες περιοχές.
Από τη στιγμή όμως που βγήκε η τεχνητή νοημοσύνη από τα ερευνητικά εργαστήρια και αρχίζει να χρησιμοποιείται στην πράξη εδώ και 15 χρόνια, δεν απασχολεί μόνο τους ερευνητές και τους επιστήμονες στην πληροφορική, για να το πω αλλιώς, δεν πρέπει να απασχολεί μόνο. Δεν μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας τεχνητή νοημοσύνη, οι ερευνητές στην πληροφορική. Χρειαζόμαστε επιστήμονες και από άλλες ειδικότητες. Θέλω να εφαρμόσω τεχνητή νοημοσύνη στην υγεία. Θέλω expertise στην υγεία. Θέλω τους ειδικούς στην υγεία για να καταλάβω και τα δεδομένα και ποιους αλγορίθμους είναι κατάλληλοι για να εφαρμόσω. Είναι εργαλείο, έτσι, αλλά δεν μπορώ να το κάνω μόνο εγώ σαν πληροφορικός. Και δεν μπορώ, και πέρα από το domain expertise, είτε είναι υγεία, είτε είναι ενέργεια, είτε είναι περιβάλλον, είπατε και τις κοινωνικές επιστήμες. Χωρίς τους κοινωνικούς επιστήμονες, τους φιλοσόφους, τους πολιτικούς επιστήμονες, τους ανθρώπους από τις ανθρωπιστικές επιστήμες, δεν μπορούμε να κάνουμε τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζει κάθε πτυχή της καθημερινότητάς μας. Και η τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να είναι και αξιόπιστη και ηθική. Και αυτός είναι και ο στόχος και γύρω από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία για την τεχνητή νοημοσύνη. Το ότι στην Αμερική κάνουν, για να πω, και κύριε Παπαϊωάννου, σε σχέση με αυτό που είπατε προηγουμένως, λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο και η OpenAI έβγαλε το ChatGPT αλλιεύοντας δεδομένα από παντού, καουμπόικα, εντάξει, χωρίς licenses, χωρίς να ρωτήσει κανένα τίποτα, δεν είναι ο σωστός τρόπος. Έτσι. Έτσι θεωρώ εγώ και έτσι θεωρεί νομίζω και η Ευρώπη. Για να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τέτοια θέματα όμως, θέματα ηθικής, θέματα αξιοπιστίας, χρειαζόμαστε και ερευνητές και επιστήμονες από άλλες ειδικότητες. Οπότε, μια διάσταση είναι αυτή. Η τεχνητή νοημοσύνη και η εφαρμογή της είναι διαθεματική. Αυτό το έχουμε καταλάβει πλέον όλοι. Σκεφτείτε, έχουμε στο Δημόκριτο, στο Ινστιτούτο που είμαι διευθυντής, είναι πάνω από 200 άτομα που ασχολούνται με έργα στην τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων που έρχονται από αυτές τις περιοχές. Δεν είναι πληροφορική. Για να απαντήσω και στο άλλο όμως, δηλαδή για τις άλλες επιστήμες. Έτσι. Για τις άλλες επιστήμες, η τεχνητή νοημοσύνη είναι εργαλείο για να μπορέσουν να βγάλουν καλύτερα αποτελέσματα. Το ζήσαμε με την πανδημία. Και πόσο γρήγορα προχώρησαν κάποια πειράματα για να μπορέσουμε να καταλήξουμε και να βγάλουμε θεραπείες. Η υγεία είναι πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα προς αυτή την κατεύθυνση. Γι' αυτό και άλλωστε με το παράδειγμα των AI Factories, από τα 7 AI Factories που ήταν στην πρώτη σειρά που εγκρίθηκαν για χρηματοδότηση, και τα 7 ασχολούνται, ένα πίλαρ είναι η υγεία. Μπορεί να μην συμφωνούν στα υπόλοιπα, συμφωνούν, εντάξει, να μην έχουν βάλει ως κεντρικά, αλλά την υγεία τη βάζουν όλοι μπροστά, έτσι. Γιατί βοηθάει πάρα πολύ η τεχνητή νοημοσύνη στην δουλειά των ερευνητών προς αυτή την κατεύθυνση. Και επειδή στο Δημόκριτο που είμαι, ως ερευνητής τεχνητής νοημοσύνης, προσπαθούσα πάνω από 15 χρόνια με ερευνητές από άλλες θεματικές περιοχές μέσα στο Δημόκριτο. Τότε που δεν είχαμε τους πολλούς υπολογιστικούς πόρους, δεν είχαμε τα πολλά δεδομένα, να μιλήσω για την τεχνητή νοημοσύνη στους συναδέλφους που ασχολούνται με βιολογία, με ενέργεια, με περιβάλλον, με υλικά, με όλα αυτά. Τότε δεν τα κατάφερνα. Ήτανε δύσκολο. Τώρα γιατί θα έρχονται αυτοί. δεν έβλεπαν πραγματικά το αποτέλεσμα. Γιατί και τα παραδείγματα, αυτά που κάναμε ήταν, ας το πούμε, toy examples. Έτσι. Τώρα πλέον τα πράγματα όμως έχουν αλλάξει. Και για να μπορέσουν και αυτοί να έχουν αποτελέσματα και εμείς, είδατε που πήγαν τα Νόμπελ, έτσι. Εντάξει. Στις θεματικές περιοχές και στη χημεία και στη φυσική. Σε συνδυασμό με την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό δείχνει και το πού πρέπει να πάμε. Θέλουμε skilled personnel, βέβαια, για να γυρίσω και σε αυτό που είπε και η κυρία Θανασιάδη. Άκουγα από μια πρόσφατη μελέτη στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτά που στοχεύει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την χρήση τεχνητής νοημοσύνης, θέλουμε 20 εκατομμύρια experts στην τεχνητή νοημοσύνη. Πόσους έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη? 12 εκατομμύρια.
πολλοί από τους δικούς μας επιστήμονες δεν είναι στην Ευρώπη, έχουν πάει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πώς αυτούς ή αλλού, πώς αυτόν τον κόσμο θα μπορέσουμε να τον τραβήξουμε πίσω, πώς θα μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε και άλλους. Και βέβαια, αν μιλάμε πέρα από το skilled personnel, είναι αυτό που είπατε, κυρία Αθανασιάδη. Πώς θα την εφαρμόσω την τεχνητή νοημοσύνη? Δεν είναι ένα μαγικό πράγμα που το ρίχνω στην επιχείρησή μου και εφαρμόζεται και μου λύνει όλα τα προβλήματα. Θέλει πολλή δουλειά για να μπορέσει να είναι αποτελεσματική και να έχει τη βελτίωση που λέγατε. Και skilled personnel και διαδικασίες για την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης. Και 2 κορυφαίες προτεραιότητες εθνικής στρατηγικής για το AI. Στο χώρο της καινοτομίας ήταν και είναι το AI Factory, για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, και στο χώρο της παιδείας και της έρευνας να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα ενιαίο, ας το πούμε, κέντρο αριστείας. Δεν μιλάω για ξεχωριστό Ινστιτούτο ή ερευνητικό κέντρο. Να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες που υπάρχουν στα διάφορα ερευνητικά κέντρα. Κάνουμε ένα κλάστερ δηλαδή. Να κάνουμε ένα κλάστερ, γιατί υπάρχουν πολλές δυνατότητες. Έχουμε πολύ δυνατούς ερευνητές και επιστήμονες και στα πανεπιστήμια και στα ερευνητικά κέντρα. Ωραία. Ευχαριστώ τον κύριο Καρκαλέτση. Να προσθέσω ότι στα 8 εκατομμύρια ανθρώπους που λείπουν από την Ευρώπη, λείπουν και 800 δισεκατομμύρια ευρώ σε επενδύσεις για να καλύψουμε το κενό με τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα. Να το έχουμε πάντα κατά νου αυτό, γιατί είναι δύσκολη η αφετηρία μας. Κυρία Αθανασιάδη, να πείτε γι' αυτό, ναι. Δεν έχουμε. Και οι υπολογιστές βέβαια που χρησιμοποιούμε στα factories είναι κατά κύριο λόγο της Nvidia, μιας αμερικάνικης εταιρείας. Έτσι, γιατί δεν την προχωρήσαμε τη βιομηχανία μας στην Ευρώπη, τη διώξαμε από την Ευρώπη. Γι' αυτό υπάρχει σε εφαρμογή το CHIPS Act, η Ελλάδα συμμετέχει και ως ΓΕΓΕ κάναμε σε αυτό προσπάθειες. Λοιπόν, κυρία Αθανασιάδη, είπατε αυτά που είπατε προηγουμένως, ακούσατε και αυτά που υπόθηκαν εν τω μεταξύ. Εγώ θα κάνω μια απλή ερώτηση. Σε ποιους τομείς της ελληνικής βιομηχανίας θεωρείτε ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα έχει μεγαλύτερη διείσδυση τα επόμενα χρόνια? Ωραία. Εγώ θα επικεντρωθώ καθαρά στο κομμάτι της επιχειρηματικής λειτουργίας. Είπε ο κύριος Καρκαλέτσης για την υγεία, που πραγματικά είναι κυρίαρχη στον τρόπο που η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να φέρει τεράστια ωφέλη. Θα μείνω εκεί που πραγματικά εμείς προσπαθούμε πάρα πολύ να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις και κάνουμε ήδη πολλά πιλωτικά, και γι' αυτό θα σας δώσω και κάποια νούμερα. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο, Μάκη. Νούμερο 1 τομέας που επιλέγουν οι επιχειρήσεις να ξεκινήσουν με τεχνητή νοημοσύνη είναι το marketing και οι πωλήσεις. Εκεί με Gen AI μπορούν να αυτοματοποιηθούν περίπου το 30% των εργασιών που κάνει αυτή τη στιγμή ένας πολιτής. Εργασίες οι οποίες είναι back office, προετοιμασίας, να το πούμε έτσι, για να βγει πολύ πιο έτοιμος να κάνει την πώληση. Και ως εκ τούτου, πρώτον, εξοικονομεί τεράστιο χρόνο, δηλαδή σχεδόν το 1/3 του χρόνου του, για να βγει να κάνει περισσότερες πωλήσεις. Και δεύτερον, με βάση τις εξατομικευμένες προσφορές που γίνονται πλέον σε πελάτες, μπορεί να πετύχει, να έχει ποσοστό επιτυχίας πάνω από 50% στην πώληση, βελτιωμένο κατά 50% το ποσοστό επιτυχίας του στην πώληση. Αυτός λοιπόν είναι ένας τομέας τον οποίο επιλέγουν οι επιχειρήσεις να ξεκινήσουν. Ο δεύτερος τομέας, και αυτό έχει έρθει τώρα με το Gen AI, αναφέρθηκα και πριν λίγο, είναι το κομμάτι των εσωτερικών διαδικασιών. Επειδή με Gen AI, όπως ανέφερα και πριν και αναφέρθηκαν και οι υπόλοιποι ομιλητές, αυτό που αλλάζει είναι ότι μπορεί κανείς εύκολα να εκπαιδευτεί για να αξιοποιήσει με κάποιους τρόπους τα δεδομένα και να βγάλει κάποια αποτελέσματα, να βγάλει κάποιες αυτοματοποιημένες αναφορές, να βγάλει... Εγώ που είμαι χημικός μηχανικός και έχω και μία ηλικία, έχω εκπαιδευτεί 8 μόνο ώρες σε prompt engineering και το χρησιμοποιώ στη δουλειά μου και πραγματικά έχει γίνει πάρα πολύ πιο αποτελεσματική η δουλειά μου. Μπορώ να πω ότι σχεδόν
η παραγωγικότητα είναι του 1,5 ανθρώπου στην κυριολεξία, με μια ελάχιστη εκπαίδευση. Άρα, εδώ να το πούμε και αυτό, ότι έχουν τη δυνατότητα πια, μας λείπουν βέβαια πάρα πολύ και για την έρευνα και για να αναπτύσσουν, γιατί η τεχνολογία αναπτύσσεται συνεχώς, αλλά εδώ τώρα μπορούν μέσα τα στελέχη της επιχείρησης με κάποια εκπαίδευση να ξεκινήσουν κάποια projects ήδη εσωτερικά για να βελτιστοποιήσουν τις διαδικασίες τους. Και ένα τέτοιο πρόγραμμα εμείς ξεκινάμε με το Alba να προσφέρουμε στις επιχειρήσεις μέλη μας. Το δεύτερο κομμάτι είναι η κυβερνοασφάλεια. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί σχεδόν να βελτιώσει κατά 75% τον εντοπισμό κακόβουλου κώδικα σε σχέση με την μη χρήση. Και σίγουρα και το κομμάτι της οικονομικής διαχείρισης φέρνει πάρα πολύ μεγάλα ωφέλη. Αρκεί να πω, έχω ένα παράδειγμα που έχουμε εφαρμόσει σε επιχείρηση δυναμικής τιμολόγησης. Ουσιαστικά η τιμολόγηση πώς την κάνουμε παραδοσιακά? Παίρνουμε τη ζήτηση από τους πελάτες για το προϊόν, τα στοιχεία τα οικονομικά, τις πρώτες ύλες, τα κόστη μας, τα λειτουργικά και βγάζουμε ένα κόστος. Τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη μπορούμε να αξιοποιήσουμε και στοιχεία από το εξωτερικό περιβάλλον, από τη ζήτηση τη συνολικότερη και τις διακυμάνσεις της ζήτησης, από τις τάσεις των τιμών των πρώτων υλών, πριν αυτές έρθουν στο τιμολόγιο μας να τις δούμε εμείς στην επιχείρησή μας. Και άρα να ανεβάζουμε επίσης από τις τιμές των ανταγωνιστών μας. Και άρα να ανεβάζουμε και να κατεβάζουμε τις τιμές προφανώς με το βέλτιστο τρόπο προς όφελος της επιχείρησης. Τώρα, ένας τρίτος τομέας, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός, αναφέρθηκα και πριν, δεν έχουν ξεκινήσει, δειλιάζουν οι επιχειρήσεις να ξεκινήσουν, γιατί σίγουρα θα δημιουργήσει μια μεγαλύτερη αναστάτωση, είναι το κομμάτι της γραμμής παραγωγής. Εκεί κυρίως βλέπουμε αυτή τη στιγμή τεράστια ωφέλη από εφαρμογές που έχουν υπολογιστική όραση και τεχνητή νοημοσύνη, όπου σε πραγματικό χρόνο εντοπίζονται τα προβλήματα στην παραγωγή και επιλύονται, και έτσι μπορούμε να πετύχουμε. Έως και 55% έχει πετύχει η επιχείρηση μείωση των ελαττωματικών προϊόντων μέσα από τέτοιες εφαρμογές, αλλά και σημαντική μείωση έως 30% του σταματήματος των μηχανών λόγω προβλημάτων. Οπότε αυξάνεται έτσι και ο κύκλος ζωής των μηχανημάτων, γιατί με προληπτική συντήρηση μπορούμε να τα συντηρούμε καλύτερα και να προλαμβάνουμε ζημιές. Επίσης, η τεχνητή νοημοσύνη στις επιχειρήσεις βοηθάει πάρα πολύ και στην εξοικονόμηση ενέργειας. Επειδή ακριβώς, δεν ξέρω αν γνωρίζει κάποιος από το κοινό το κομμάτι της παραγωγής, αλλά πεπαλαιωμένα μηχανήματα έχουν τεράστιες απώλειες ενέργειας. Επομένως, εκεί με τεχνητή νοημοσύνη μπορούμε να εντοπίσουμε τις διακυμάνσεις και να λάβουμε ενέργειες που φέρνουν τεράστια ωφέλη στο κομμάτι της εξοικονόμησης ενέργειας. Και τέλος, στο κομμάτι της διαχείρισης αποθεμάτων. Και εκεί βλέπουμε πολύ σημαντικά ωφέλη και έχουμε ξεκινήσει αρκετά πιλωτικά. Και στο κομμάτι της βελτίωσης της παραγωγικότητας στην αποθήκη, βελτιστοποιώντας τις διαδρομές κατά την υλοποίηση των παραγγελιών, αλλά και στο κομμάτι της βελτιστοποίησης των αποθεμάτων. Μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε έως και 35% τα αποθέματά μας στην αποθήκη, με εφαρμογές οι οποίες και πάλι, πέρα από το κομμάτι των δεδομένων που σχετίζονται με την ίδια την επιχείρηση και τις παραγγελίες της, λαμβάνουν υπόψη εξωτερικές διακυμάνσεις που μπορούν να μεταβάλουν τη ζήτηση, και επομένως είμαστε πολύ καλύτερα προετοιμασμένοι, είναι πολύ καλύτερα προετοιμασμένη η αποθήκη μας εκ των προτέρων. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για αυτό το overview των τομέων που θα χρησιμοποιήσουν περισσότερο την τεχνητή νοημοσύνη στην ελληνική βιομηχανία. Κύριε Πάνο, επανέρχομαι σε εσάς. Πολύ πρόσφατα υπογράψατε ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Να πω ότι, σε όσους δεν γνωρίζουν, το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά ασχολείται κυρίως μόνο δηλαδή με τις επιστήμες πληροφορικής, και η τεχνητή νοημοσύνη είναι στην καρδιά
του ενδιαφέροντός του. Τι προσδοκά όμως μια τράπεζα, ένα κέντρο καινοτομίας από αυτή τη συνεργασία? Ποιο πρόβλημα σκοπεύετε να λύσετε με αυτό και πώς αυτή η γεφύρωση, αν θέλετε, του χάσματος, το οποίο το επισημαίναμε τα προηγούμενα χρόνια, τώρα η δική μας κυβέρνηση κάνει πολλές προσπάθειες να το κλείσει, μεταξύ ακαδημαϊκής κοινότητας και επιχειρηματικής, θα βοηθήσει τη δική σας δράση? Ωραία. Καταρχάς να πω, αν δεν κάνω λάθος, ότι από το Υπουργείο Ανάπτυξης νομοθετημένα λέει ότι θα πρέπει να δημιουργούνται spin-offs. Έτσι, οπότε η έρευνα να περνάει στην παραγωγή. Εγώ θέλω να πω ότι είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που συνεργαζόμαστε με τέτοια ερευνητικά κέντρα και επίσης πρέπει να είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που έχουμε τέτοια ερευνητικά κέντρα στην Ελλάδα, γιατί άμα κοιτάξει κάποιος είναι και από τα καλύτερα στην Ευρώπη. Τώρα, όσον αφορά για το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο αυτά τα κέντρα προάγουν και παράγουν, μία τράπεζα, πρόσφατα που κάναμε τη συνεργασία, αποσκοπούμε σε 4 κύριους πυλώνες. Ένα είναι η ανταλλαγή γνώσεων. Θέλουμε να εστιάσουμε πιο πολύ στα μεγάλα δεδομένα, big data, στην επιστήμη των υπολογιστών και να φτιάξουμε συστήματα με αλγορίθμους, έτσι ώστε να σας δώσω ένα παράδειγμα, να μπορούμε να καταπολεμήσουμε τριγωνικές συναλλαγές και το ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Όλα αυτά γίνονται με γράφους, με την επιστήμη των υπολογιστών, που πολύ ωραία ανέφερε και ο κ. Κακαλίτσης προηγουμένως. Θέλουμε να αναπτύξουμε ψηφιακές λύσεις πάνω σε τεχνητή νοημοσύνη, να δημιουργήσουμε ένα συνεργατικό περιβάλλον για την προώθηση της καινοτομίας και της τεχνολογικής ανάπτυξης και να συμμετέχουν οι ασκούμενοι από τη μονάδα Αρχιμίδης στην υποστήριξη πρωτοβουλειών της τράπεζας για την ενίσχυση του ψηφιακού μετασχηματισμού. Θέλουμε και το κάνουμε πράξη να είμαστε στην αιχμή της τεχνολογίας και να συνεργαζόμαστε με τέτοια ερευνητικά κέντρα, έτσι ώστε να φέρουμε την τεχνολογία από έξω προς τα μέσα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παπαϊωάννου, πρακτικά πράγματα. Πρόσεχε τι θα πεις. Πρακτικά πράγματα, πολύ συγκεκριμένα, για να καταλάβουμε όλοι λίγο καλύτερα. Είπα ότι είστε προηγουμένως πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλο της Octabit. Εδώ είστε με την ιδιότητά σας ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΠ, αλλά θέλω να σας ρωτήσω, στη δική σας επιχείρηση συγκεκριμένα, χρησιμοποιείτε την τεχνητή νοημοσύνη? Σε τι σας έχει βοηθήσει ή τι σκοπεύετε παραπάνω να κάνετε στο εγγύς μέλλον? Λοιπόν, για όσοι δεν τη γνωρίζουν, η Octabit είναι μια καθαρά εμπορική επιχείρηση, η οποία πουλάει hardware. Αυτό είναι το βασικό της. Συνεργάζεται με μεγάλους κατασκευαστές και λίγο πολύ διαθέτει στην ελληνική αγορά όλα τα προϊόντα. Πριν από 7 χρόνια περίπου, η πρόκληση της τεχνητής νοημοσύνης μας έδωσε ένα ερέθισμα να επενδύσουμε και σε αυτό το κομμάτι και σήμερα υπάρχει τμήμα μέσα στην εταιρεία το οποίο αναπτύσσει λογισμικό και το οποίο το διαθέτει και στην ελληνική αγορά. Είναι recommendation σε ηλεκτρονικά καταστήματα. Και μάλιστα μπορώ να πω έτσι και λιγάκι υπερήφανα ότι οι πελάτες μας είναι κάποια από τα μεγαλύτερα καταστήματα της ελληνικής αγοράς. Δηλαδή κάνουμε Gen AI και κάνει προτάσεις σε υποψήφιους αγοραστές. Από εκεί και μετά όμως είναι ένα κομμάτι το οποίο αυτή τη στιγμή αρχίζει να υποδίδει κιόλας. Από εκεί και μετά όμως, επειδή γλυκαθήκαμε, εφαρμόζουμε όχι δικά μας απαραίτητα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, παράδειγμα στο marketing, για να δημιουργούμε content. Χρησιμοποιούμε εργαλεία για ανάπτυξη κώδικα. Ο κορμός του κώδικα αναπτύσσεται από Gen AI. Αναπτύσσουμε δικό μας λογισμικό και πιάνω την κουβέντα του ΣΕΒ. Αναπτύσσουμε δικό μας λογισμικό σε επίπεδο παραγγελιοληψίας είτε από τους προμηθευτές μας είτε προς τους πελάτες μας για διόρθωση λαθών. Γιατί στο χέρι είναι ό,τι είναι φτιαγμένο
Οπότε έχει μεγάλη πιθανότητα να βγάλει λάθος παραγγελία, να μας κάνει ένα error detection. Και βλέπουμε και άλλες προοπτικές. Μια σκέψη είναι επίσης η διακίνηση, που είναι πολύ πολύ σημαντική για μας, γιατί συσκευάζουμε και στέλνουμε. Εγώ θέλω να γυρίσω στα προηγούμενα λιγάκι, της πληροφορικής. Θέλω να πω ότι τελικά αυτό το πάνελ ήταν πολύ πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε έναν δημόσιο φορέα, ο οποίος πρέπει με κάποιο τρόπο να φροντίσει για το νομικό πλαίσιο. Έχουμε ένα ερευνητικό χώρο που θα μας δώσει ιδέες και τσαχπινιές. Έχουμε τους πελάτες μας, τους πελατούλιδές μας, που πολύ τους αγαπάμε και οι οποίοι θα πρέπει να πάρουν κάποια ερεθίσματα για να αρχίσουν να σκέπτονται εναλλακτικές. Καναφράγκο, γιατί όλες αυτές οι επενδύσεις έχουν ζουμί. Και αν όλα αυτά τα έχουμε, τότε μαζί με την επιχειρηματική διαστροφή που έχουμε να αναπτύσσουμε τέτοια πράγματα στον χώρο της πληροφορικής, μπορούμε πραγματικά να βγάλουμε το φίδι από την τρύπα. Ωραία. Εγώ αυτό ήθελα να κάνω τελευταία ερώτηση και θα ήθελα σε περίπου 1-1,5 λεπτό ο καθένας σας. Είπαμε ότι το AI χρειάζεται τα εξής πράγματα. Θέλει δεδομένα, θέλει ανθρώπους, θέλει υποδομές και θέλει στο τέλος, παρόλο που η Ευρώπη, κύριε Παπαϊωάννου, όντως το κάνει στην αρχή, θέλει μια νομοθετική ρύθμιση. Τι περιμένετε να κάνει η πολιτεία σε αυτά τα στάδια, πώς πρέπει να προχωρήσει περισσότερο για να δώσει ακόμα μεγαλύτερη όθηση στις δικές της προσπάθειες. Θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Παπαϊωάννου για να έρθουμε στον κύριο Καρκαλέτση. Δεν έχω καμία διάθεση να βάλω AI στο λογιστήριό μου και να μου σβερκωθεί ο πρώτος εφοριακός που θα περάσει απ' έξω από το μαγαζί. Έχετε το My Data για την ώρα. Εγώ λέω ότι το νομικό πλαίσιο είναι το πιο σημαντικό από όλα. Αν δεν έχουμε μια ελευθερία κινήσεων, δεν μπορούμε να κινηθούμε. Φοβόμαστε. Έτσι απλά. Τα υπόλοιπα θα τα βρούμε. Όλοι μαζί θα βοηθήσουμε, γιατί όλοι έχουμε το συμφέρον μας. Και η τράπεζα, και ο πελατούλης, και η έρευνα. Η έρευνα θέλει να δει την εφαρμογή της. Το ευρωπαϊκό νομικό πλαίσιο θέλει λίγο κυνήγι, γιατί η Ελλάδα ακολουθεί. Πρέπει να ελευθερωθεί λιγάκι, να χαλαρώσει λίγο. Διαφορετικά θα πηγαίνουμε, όπως είπα, στην Εθνική Οδό και θα βλέπουμε τον μπροστινό να φρενάρει και θα λέμε γιατί βρε. Ωραία. Υιοθετείτε λοιπόν τη λογική για τις έκθεσεις Draghi. Κύριε Πάνου, τι πρέπει να κάνει η χώρα? Πρέπει να κάνει η χώρα. Εγώ βασικά πιστεύω ότι θα πρέπει να ξεκινήσουμε από το κομμάτι της εκπαίδευσης. Δεν είναι πολύ νωρίς, ούτως ή άλλως, δεν είναι πολύ αργά ήθελα να πω, ούτως ή άλλως ήδη έχουμε ξεκινήσει και αφομοιώνουμε την τεχνολογία με πάρα πολύ εκθετικό βαθμό. Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να αγκαλιάζει, να τροφοδοτεί τα ερευνητικά κέντρα, να δίνει βάση στην παιδεία και στην γνώση, έτσι ώστε να έχουμε πιο πολλούς μηχανικούς, οι οποίοι να πέφτουν στην παραγωγή και επίσης να μην φοβόμαστε να αγκαλιάσουμε την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό. Κύριε Αθανασιάδη, Μάγκη, ποια είναι η δική σου άποψη? Προσθέτοντας τους προηγούμενους, φυσικά, για να μην επαναλαμβάνομαι, γιατί ήταν πολύ σωστά αυτά που υπόθηκαν, νομίζω ότι κάποιο χρηματοδοτικό εργαλείο ή κίνητρο το οποίο θα βοηθάει τις επιχειρήσεις στη συνεργασία με ερευνητικά κέντρα ή startups για να ξεκινήσουν κάποιο πιλωτικό και στη συνέχεια σε δεύτερο στάδιο να τις βοηθάει να κάνουν το rollout σε όλη τη γραμμή παραγωγής στην επιχείρηση, θα βοηθήσει πάρα πολύ τις επιχειρήσεις να ξεκινήσουν το πρώτο βήμα και όταν γλυκαθούν, τότε και θα βρουν προγράμματα να εκπαιδεύσουν τους ανθρώπους τους και θα βρουν, πιστεύω, και τα χρήματα. Θέλει ένα σπρώξιμο για να ξεκινήσει η επιχείρηση και να μην φοβάται λόγω άγνοιας αυτά που φοβάται σήμερα. Έχουμε προγράμματα όπως το Ερευνό Καινοτομό, αλλά το κυριότερο, το έχουμε ξαναπεί, δίνουμε γενναίες φοροαπαλλαγές στις επιχειρήσεις για να επενδύουν σε έρευνα και ανάπτυξη. Άρα η πολιτεία το έχει φροντίσει αυτό ήδη
να το αξιοποιήσετε λίγο παραπάνω. Πάρα πολύ σωστό. Απλά να διευκρινίσω ότι δεν εννοώ για έρευνα. Εδώ είμαστε για τις εφαρμογές που υπάρχουν τώρα. Δεν μιλάω για έρευνα καθόλου. Μιλάω για το τι. Απλά δεν μπορείς στην τεχνητή νοημοσύνη να πας να αγοράσεις από το ράφι, όπως παλιά λέγαμε ψηφιοποίηση, πηγαίναμε σε ένα μεγάλο όμιλο και μας έβαζε τα πάντα. Ακόμη και το CRM... Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε έτσι με την τεχνητή νοημοσύνη, άρα πρέπει να πάμε να ξεκινήσουμε με κάποια πιλωτικά. Αυτό εννοώ, όχι όσον αφορά την έρευνα. Βαγγέλη, τι λες? Στοχευμένα είναι ερευνητικά προγράμματα που να εξυπηρετούν τις ανάγκες και τις πρωτοβουλίες και της χώρας και της Ευρώπης. Ευελιξία στα χρηματοδοτικά εργαλεία, με τις λόγω των καθυστερήσεων της χρηματοδοτήσεις που αντιμετωπίζουμε στα ερευνητικά κέντρα, αξιοποίηση του δυναμικού που υπάρχει στα ερευνητικά κέντρα για προγράμματα κατάρτισης, για τους φορείς του δημοσίου, για τα Υπουργεία. Νομίζω αυτά. Τέλεια. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συμμετέχοντες στη σημερινή συζήτηση. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Να ευχαριστήσω την κυρία Καζοβασίλη, επικεφαλής του Αυτοτελούς Τμήματος Επικοινωνίας της ΓΕΓΕ και όλους τους συνεργάτες για την προετοιμασία αυτής της ενημερωτικής συζήτησης. Να ευχαριστήσω φυσικά και όλους εσάς που ήσασταν σήμερα εδώ. Ελπίζω να διαφωτίσαμε λίγο περισσότερο την άποψή σας και αυτά που σκέφτεστε για το τι μπορεί να σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη στην πράξη. Ευχαριστούμε πολύ.